Πάμε, όλοι μαζί. Το έχεις ρε, το έχεις. Πάμε. Τι λέει. 100 κιλά είναι ούτε, ο Γούλας. Σούτσι. Από τον Νίκολο Σαμαρά, ο οποίος ζητάει πάνω να μείνουν στα 2 κλείσια και εκεί που έχουμε προσπάθειες. Μπράβο αγόρι μου, μπράβο. Καλά. Πίσω. Καλά. Για πάτη σου μόνο. Έλα, 2 ρεκόρ έχεις πάλι. Εντάξει, θα την πάρει, δεν χρειάζεται κόστημα. Έχει 2 προσπάθειες ο Νίκολος Σαμαράς και 2 μεταλλιά και θα ζητήσουμε τα προνομές. Να φας 32 σουτάκια. 260 κιλά στην παρελάνα, θα έχει 2